Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Πακαλόκα. Σήμερα θα σας δείξω τους παίκτες μου και τα τρόπεά μου. Είναι το καινούριο μου κανάλι. Λοιπόν, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι και πατήστε like. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τους παίκτες μου. Λοιπόν, είναι αυτοί εδώ, είναι 24. Είναι εδώ οι κλασικοί παίκτες που τους έχουμε σχεδόν όλοι. Λοιπόν, χτες πέτυχα τη Janet σε Mythic. Είναι πάρα πολύ καλή. Για μένα ο καλύτερος παίκτης είναι ο Frank. Είναι ο Frank. Αυτός εδώ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω και τα τρόπεά μου, το προφίλ μου γενικά. Λοιπόν, το όνομά μου στο Brawl Stars είναι Παναγιώτης _124. Έχω 2.740 τρόπεα. Πάω για 3.000. Και αυτά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Και άμα θέλετε και άλλα βίντεο, πατήστε like και εγγραφή. Λοιπόν, γεια σας.